την υποψηφιότητά σας για την περιφέρεια Κρήτης. Ποιος είναι ο ξενοφωνικός συνδυασμός σας, είναι μια τέτοια περιβάλλον και άνθρωπος. Ξεκινήσουμε λοιπόν γιατί αυτό το θέμα. Το όνομα συμπυκνώνει το όραμά μας. Μια Κρήτη, πρότυπη περιφέρεια, κέντρο ειρήνης, πολιτισμού και φιλοπεριβαλλοντικών πολιτικών στην νοτιοανατολική Μεσόγειο. Μια Κρήτη, να ενώσουμε την Κρήτη, να ξεπεράσουμε τον καταραμένο τοπικισμό, έτσι ώστε να αποκτήσει η Κρήτη κοινές πολιτικές για όλα τα θέματα. Νερά, διαχείριση φυσικών πόρων, μνημεία, δίκτυα υποδομών, υπηρεσίες, υγείας, δικαιοσύνης, παιδείας, για τα πάντα. Αν το πετύχουμε αυτό, πιστεύουμε ότι η Κρήτη θα αλλάξει σελίδα. Και από τη μιζέρια που έχει σήμερα, με την αντιδικία, πότε για τα φουγάρα, να τα σπρώχνει ο ένας στην πόρτα του αλουνού, πότε για τις χωματερές, που συμβαίνει το ίδιο, πότε για τον πόλεμο των κτέλ, για τον πόλεμο των εφετείων, να δούμε την Κρήτη ενιαία και να της προσφέρουμε αυτό που δικαιούται και που αξίζει. Γιατί η Κρήτη δεν ανήκει μόνο στους Κρητικούς, είναι ένα στολίδι του κόσμου, του πλανήτη. Είναι η πολιτισμική και η οικολογική κυβωτός τριών υπήρων. Άρα το όραμά μας συμπυκνώνεται με τον τίτλο μας. Μια Κρήτη, περιβάλλον και άνθρωπος. Αυτή, το πώς θα τους πετύχουμε σχετίζεται με το τρόπο που λειτουργούμε. Είναι ένας εντελώς διαφορετικός τρόπος. Εμείς δεν εκλιπαρίσαμε χρήματα, το αντίθετο, ξεκινήσαμε πολίτες ενεργοί που συνδεθήκαν όλα αυτά τα χρόνια από τη μια άκρη της Κρήτης μέχρι την άλλη, από τον Κάβο Σίδερο με τους Αγίους Αποστόλους, μας συνέδεσε η αγάπη μας για τον τόπο, οι ανιδιοτελείς αγώνες μας, για την προστασία του περιβάλλοντος, για την επούλωση των πολλαπλών πληγών της Κρήτης. Είπαμε λοιπόν, και μέσα σε αυτή την κρίση που υπάρχει στο πολιτικό σύστημα και στη χώρα γενικότερα, ότι είναι καιρός για μια άλλου τύπου πολιτική, που δεν είναι πολιτική ρουσφετιών, μια πολιτική ιδιωτελούς επένδυσης, να τη βλέπουμε έτσι την πολιτική, αλλά είναι να τη δούμε σαν προσφορά στον τόπο, να καταλάβουμε επιτέλους ότι όσο και αν είναι ο πλούτος μας, όσο και αν είναι τα τετραγωνικά του σπιτιού μας, όπως λέω συχνά, ή τα κυβικά του αυτοκινήτου μας, η ποιότητα της ζωής μας εξαρτάται από την ποιότητα του δημόσιου χώρου, των κοινών μας πραγμάτων, του κοινού μας πλούτου. Αυτόν λοιπόν θέλουμε να προασπίσουμε και ξεκινάμε πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ συλλογικά, με απίστευτες εκδηλώσεις συμπαράστασης που ξεπηδούν από την κοινωνία. Η κοινωνία διψάει για αυτό το πράγμα και έχω την τιμή να ηγούμε αυτής της κίνησης έχοντας δίπλα μου αξιολογότατους συνεργάτες. Δεν εκλιπαρίσαμε χρήματα, δεν επιδιώξαμε επαφές με κόμματα. Το αντίθετο, λειτουργούμε πραγματικά ανεξάρτητα ή σε πλήρη διαφάνεια, με καινούριους θεσμούς, όπου ανθίζει η δημοκρατία και η εμπιστοσύνη. Τέτοιοι θεσμοί είναι η συνένεση στις αποφάσεις, η ισοτιμία των μελών, να προσπαθούμε όλοι για αυτήν την ισοτιμία. Η ανεξαρτησία από τα κόμματα, ακόμα και τα κομματικά μέλη που υπάρχουν βεβαίως στην παράταξή μας, δεσμεύονται να μην μεταφέρουν κομματικές γραμμές, η ανακλητότητα, η εναλλαγή, καινούργια πράγματα που δίνουν πραγματικά ζωή στη δημοκρατία. Και αυτή τη ζωή τη βλέπουμε. Τώρα, αν κάποιο κόμμα μας στηρίξει, με γεια του με χαρά του, τιμή για μας, όμως δεν δημιουργεί την παραμικρή σχέση εξάρτησης, μια τυχόν στήριξη, μια τυχούσα στήριξη από τα κόμματα. Ήδη τις 2-3 προηγούμενες μέρες βρέθηκα στο Ηράκλειο, συνέντευξη τύπου,
συνεντεύξεις στα κανάλια του Ηρακλείου και της Κρήτης τα μεγάλα, σε ραδιοφωνικούς σταθμούς και προγραμματίζουμε την επόμενη εβδομάδα να επισκεφτούμε το Ρέθυμνο και τα Χανιά. Θα είμαστε σε μια συνεχή κίνηση, συμπαραστάτες και αβίαστους συμπαραστάτες, εμπνεόμενους συμπαραστάτες έχουμε σε όλη την Κρήτη. Θα μαθαίνετε συχνά νέα μας. Αν σε όλο αυτό το διάστημα, από τότε που ανακοινώθηκε η ψηφοφορία σήμερα, δεν έχω ισχυρός, αλλά είχα την ευκαιρία να έχεις επαφή με κάποιους πολίτες δημότες από την πόλη του Κρήτη και αν έχει αυτό το πρόβλημα. Να σας πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα αυτού του καινούριου που γεννιέται. Στο πάνελ που ήταν δίπλα μου στη συνέντευξη τύπου που έδωσα στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Ηρακλείου, ανάμεσα στους άλλους πανεπιστημιακούς, νέους, εκπροσώπους οικολογικών κινήσεων, του σπηλαιολογικού ομίλου κλπ. Ήταν δύο πολίτες που θέλω να τους ξεχωρίσω. Ήταν ο Δημήτρης ο Ψαράς, ένας ακτιβιστής που οργώνει το Ηράκλειο αλλά και όλη την Κρήτη για να πείσει τους κτηνοτρόφους για μια άλλη συμπεριφορά στη διαχείριση της εργασίας τους, στον τρόπο που δουλεύουν, και τον πρόεδρο των κτηνοτρόφων του νομού Ηρακλείου, ο οποίος έχει υποστεί εντός εισαγωγικών την πλήση εγκεφάλου του Δημήτρη του Ψαρά, του ακτιβιστή οικολόγου. Ο Κώστας ο Καράτης είναι ο πρόεδρος των κτηνοτρόφων και λέει ότι το Δημήτρη τον Ψαρά πρέπει να τον κλωνοποιήσουμε, να υπάρξουν πολλοί Δημήτρηδες Ψαράδες για να αποκτήσει η κτηνοτροφία στην Κρήτη την ποιότητα και το κύρος, θα έλεγα, γιατί αυτή τη στιγμή το κύρος των κτηνοτρόφων είναι πολύ χαμηλό. Το σχετίζουμε με εγκληματικότητα, με κακές συμπεριφορές, με πυρκαγιές, με πάρα πολύ άσχημα πράγματα. Εδώ όμως μέσα στην κίνησή μας βλέπουμε δύο ομάδες ανθρώπων που έχουμε θεωρήσει ότι είναι αντίπαλοι να συνυπάρχουν δημιουργικότατα για το καλό της Κρήτης. Τέτοιες ευτυχείς συναντήσεις θα έχουμε πολλές μέσα στην κίνησή μας. Και η Κρήτη έχει να περιμένει πολλά. Πιστεύουμε στη στήριξη των Κρήτικων για μια καλύτερη μέρα για την Κρήτη.